Σήμερα βρισκόμαστε λοιπόν στο GT Suites και έχω κοντά μου τον κύριο Μιχάλη Μαρταλά. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα και σας καλωσορίζω στα διαμερίσματά μας. Καλώς σας βρήκαμε. Θέλω να μου πείτε μερικά λόγια για τα συγκεκριμένα διαμερίσματα. Τι περιλαμβάνουν και γενικά τι υπηρεσίες προσφέρετε στον πελάτη που θα έρθει εδώ. Τα διαμερίσματα GT Suites είναι μέρος ενός συγκροτήματος κατοικιών με την ονομασία Μιμόζα. Βρισκόμαστε 2 χιλιόμετρα νότια της πόλης της Μυκόνου και περίπου 1 λεπτό περπατώντας από τον ορνό, την παραλία του ορνού. Οι κατοικίες είναι πλήρως εξοπλισμένες από την πλευρά της κουζίνας, η ενδιαίτηση πλήρης, οι πελάτες δεν χρειάζεται να φέρουν τίποτα μαζί τους, τους τα προσφέρουν όλα. Οι χώροι ενδείκνυνται για τα παιδιά, μπορούμε να φιλοξενήσουμε μέχρι και 8 άτομα στα διαμερίσματά μας, οπότε καταλαβαίνετε έχουμε και νέους ανθρώπους που έρχονται για λίγες μέρες. Και τελευταία μας έχουν ανακαλύψει και οι φίλοι του windsurfing και του kitesurfing, γιατί είμαστε πολύ κοντά στη βορεινή πλευρά του ορνού, τον Κόρφου, και περπατώντας μπορούν να μεταφέρουν και τον εξοπλισμό τους χωρίς να έχουν ανάγκη μεταφοράς με αυτοκίνητα. Η περιοχή εδώ γύρω τι προσφέρει στον πελάτη που θα έρθει εδώ για τις διακοπές του? Είμαστε σε πάρα πολύ καλό σημείο, γιατί κοντά μας και μάλιστα στην παραλία υπάρχουν 7-8 εστιατόρια. Υπάρχουν 2 σούπερ μάρκετ, αγορά για ψάρι, αγορά για κρέας, φαρμακείο και το πιο βασικό απ' όλα είναι ο φούρνος που είναι ανοιχτός 24 ώρες το 24ωρο. Στους πελάτες μας προσφέρουμε και την ελεύθερη μεταφορά από αεροδρόμιο ή από λιμάνι και επίσης στην τιμή που πληρώνουν οι πελάτες μας συμπεριλαμβάνεται και ένα πρωινό τύπου Continental. Στις GT Suites ο καθένας μπορεί να έρθει και να περάσει ήρεμες και χαλαρές στιγμές μετά τη διασκέδασή του στην πόλη.